Λοιπόν, η διαχείριση των διαδηλώσεων είναι το επόμενο θέμα, το οποίο νομίζω ότι δεν μπορεί να αρέσει. Ναι. Έγινε διαχείριση. Καμία διαχείριση. Και δεν έχουν διάθεση να το κάνουν. Το τι θα πει θα πει ότι θα πρέπει. Τι σημαίνει διαχείριση. Και πάλι να τηρούνται οι κανόνες. Δηλαδή, μια λογική διαδηλώση. Να πηγαίνουν σε ένα μικρό αριθμό όταν είναι λίγοι, να πηγαίνουν σε ένα μόνο τμήμα του οδοστρώματος και στο πεζοδρόμιο. Σε μεγαλύτερο αριθμό θα πρέπει να βρίσκονται σε μέρη τα οποία είναι εύκολα να εποπτευθούν από τις αστυνομικές αρχές. Η Πανεπιστημίου είναι κατάλληλο μέρος για διαδηλώσεις. Δεν θα έπρεπε να γίνονται διαδηλώσεις στην Πανεπιστημίου. Θα έπρεπε ενδεχομένως να γίνονται διαδηλώσεις στο Ζάπιο, ώστε να είναι εύκολο να αστυνομευτεί μια περιοχή από τις αστυνομικές αρχές. Και κάποιος δεν στερείται το δικαίωμά του να διαδηλώνει, το δικαίωμα του συνέρχεστε, το πολιτικό του δικαίωμα να πει ό,τι θέλει, αλλά και κανείς άλλος δεν ταλαιπωρείται. Εδώ έχουμε στη στάθμιση των αγαθών δώσει μια υπερβολική βαρύτητα στο δικαίωμα του συνέρχεστε, ενώ αγνοούμε εντελώς τα υπόλοιπα δικαιώματα. Το δικαίωμα της ελεύθερης πρόσβασης στην πόλη. Το δικαίωμα του επιχειρήν των καταστημάτων. Ο Δήμος έχει τη δυνατότητα να φέρει κάποιους ανθρώπους σε συνεννόηση, σε ένα τραπέζι. Ο Δήμος είναι ο άμεσα ενδιαφερόμενος. Διότι είναι ο δημοτικός χώρος ο οποίος καταλαμβάνεται από τις διαδηλώσεις. Προφανώς αυτό δεν μπορεί να γίνει μόνο από το Δήμο και δεν είναι βασική αρμοδιότητα του Δήμου. Είναι αρμοδιότητα του Δήμου με την κυβέρνηση να συνεργαστεί και να βρει μια λύση.